παιδιά, Captain θα κλείνεις εδώ. Hey guys, είμαι ο φίλος Tinder και σήμερα θα παίξουμε, όχι θα παίξουμε, θα παίξουμε Captain Chaplin Race Off. Δεν ξέρω, εμείς οι δύο δεν είμαστε συνεργάτες, δηλαδή. Είμαστε και κάνουμε βίντεο στο Instagram. Ωραία. Και τώρα έχει δεξιός. Αρχίζει να μιλάει. Πάμε. Λοιπόν, είναι στην πίστα 20 και θέλει να κάνω μια στράτια. 9. Μπράβο, 9 στράτια. Ας τελειώσουμε αυτό. Και είναι και με σκούρα. Δεν λέω ψώματα. Μπράβο ρε Γιώργο. Μπράβο ρε Πάπη. Κάτω και ξαναπηγαίνει. Δεν μπορώ. Δεν πρέπει να δει. Πόσες αγάπη μου είναι και πήρα. Πόσες αγάπη μου είναι και Σούμινε, συνέχισε. όχι, περίμενα, αν πάρει τον πατήφορο και δούμε και από εκεί βενζίνη. Δεν παίζω τον πατήφορο, είναι τέσσερις φορά. Παίζω ένα στοιχείο, βενζίνη. Κάτσε να δούμε. Έλα. Έχει. Το έχω ξαναπάσει άλλες φορές. Γιατί πριν το αρχίσει το κανάλι του Έπαιζα πολύ. και το Minecraft. Minecraft θα βγάλει βίντεο. Είναι επόμενες μέρες. Ναι, θα είναι και εγώ μέσα. Μπορεί να βγάλουμε και αύριο τις δυο μας. Εγώ θα βγάλει και θα ανεβάσω στο κανάλι μου σήμερα. Δεν ξέρω. Θα είμαστε στο YouTube πάνω από 15 λεπτά, δεν είναι σίγουρο. Δεν πρέπει να πάρω κάρτα. Δεν δερματίσαμε. Με 2 αστυράκια. Δεν νίκησα όμως. Δεν πειράζει. Πάμε σε άλλη μπίστα. Και παιδιά, επειδή θέλει να πάει σπίτι του, bye, κάντε subscribe, like, share και παίζουμε στο βίντεο στην περιγραφή. Δείτε το πρώτο μάξι που έχει. Έτσι. Όταν το video δεν είναι. Και bye. Bye.